Αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Θα πάμε λίγο να δούμε τα ζητήματα που έχουν να κάνουν ουσιαστικά με την μόνη παραγωγική, αν θέλετε, έτσι, διαδικασία που έχουμε στην χώρα, στον τόπο, στην περιοχή, που είναι κυρίως ο τουρισμός. Τα πάντα επικεντρώνονται και επηρεάζονται από την τουριστική βιομηχανία. Ακούσαμε και νωρίτερα τον Περιφερειάρχη να κάνει μια πρώτη εκτίμηση για το πού θα πάει ο πύχης φέτος. Βεβαίως ζούμε σε ένα περιβάλλον πολύ δύσκολο, καλά το περιέγραψε. Χωροταξικά, γεωγραφικά βρισκόμαστε μέσω δύο πολέμων και βεβαίως τα πάντα επηρεάζονται. Μέχρι στιγμής όλα βαίνουν καλώς, οι προσδοκίες είναι υψηλές, οπότε έχουμε την δυνατότητα σε αυτό το μέρος της εκπομπής να φιλοξενούμε τον Αντιπεριφερειάρχη Πολιτισμού, τον κύριο Χρήστο Μιχαλάκη. Καλησπέρα, κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Βεβαίως η ιδιότητα είναι διτή, είναι και ο πρόεδρος των τουριστικών πρακτόρων της περιοχής μας, ο κύριος Μιχαλάκης, ένας άνθρωπος του τουρισμού. Εγώ θεωρώ ότι είναι από τους γκουρού του τουρισμού ο κύριος Μιχαλάκης. Τι να πρωτοπολάβει και αυτό, το λέω και δημόσια, πέρα το συζητάμε ιδιωτικά. Δηλαδή πάρα πολλά μέτωπα, πολύ τρέξιμο, αλλά το λέω και δημόσια για μια ακόμη φορά. Εγώ πιστεύω στους ανθρώπους, έτσι, και ο Χρήστος Μιχαλάκης ένας από αυτούς που μπορούν πραγματικά να σηκώσουν ψηλά τον πύχη. Λοιπόν, διαβάζω λίγο τον τύπο και διαβάζω ξανά. Δεν υπάρχει γιατρός στο αεροδρόμιο. Διαβάζω αυτά τα οποία μας έρχονται καθημερινά. Προβλήματα τουριστικού πράκτορες, τι γίνεται με την πολιτεία η οποία αδυνατεί να κάνει μία ρύθμιση και χάνονται άνθρωποι από το λεγόμενο θαλάσσιο τουρισμό. Διαβάζω όλα αυτά και μου προκαλεί μια ανησυχία την ίδια ώρα που γίνονται σοβαρά πράγματα στον τόπο μας, μεγάλα γεγονότα που επηρεάζουν παγκόσμια τον τουρισμό και βεβαίως τα πράγματα δείχνουν να παίρνουν μια δυναμική, κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Κοιτάξτε, να ξεκινήσουμε λίγο με τα προβλήματα μάλλον και όχι μετά θα πούμε στα θετικά. Ναι, βεβαίως. Το θέμα ότι αν στο αεροδρόμιο έχει ή δεν έχει γιατρό, δεν είχε γιατρό, δεν έχει και πολύ το πιθανότερο δεν θα έχει ούτε του χρόνου. Έχουμε μπλέξει μεταξύ δύο στη γραφειοκρατία, στη σύμβαση που υπογράφηκε μεταξύ Fraport και της τότε κυβέρνησης, ότι δεν δεσμεύτηκε η Fraport να έχει ή δεν ξεκαθαρίζει ποιανού ευθύνη να έχει γιατρό στο αεροδρόμιο. Σε ένα αεροδρόμιο που έχουμε διακίνηση επιβατών 6 εκατομμυρίων, αναχώρηση και άφηξη, για να μην παρεξηγηθώ, και δουλεύουν χιλιάδες εργαζόμενοι. Το Σαββατοκύριακο, ένα καλό Σαββατοκύριακο στη high season, στην υψηλή περίοδο, μετακινούνται στο αεροδρόμιο της Ρόδου περίπου 120.000 άτομα εκτός του εργαζόμενου. Άρα, εάν εγώ σήμερα αποφασίσω να κάνω μια εκδήλωση, κύριε Χατζηγιάννου, μια συναυλία, από τον νόμο είμαι υποχρεωμένος να έχω ασθενοφόρο. Βεβαίως. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είχαμε πολλά περιστατικά. Η απάντηση επίσημη της Fraport ότι έχουμε κάνει εκπαίδευση για πρώτες βοήθειες στο προσωπικό μας και ότι έχουμε υπογράψει ένα μνημόνιο συνεργασίας με το ΕΚΑΒ, καταλαβαίνετε ότι δεν μας περισσεύουν τα ασθενοφόρα για να πηγαίνουν να προσφέρουν πρώτες βοήθειες στο αεροδρόμιο. Και οι πρώτες βοήθειες, όταν κάποιος ζαλιστεί, δεν μπορεί να περιμένει 40 και 45 λεπτά να πάει το ασθενοφόρο. Και καταλαβαίνετε ότι όταν ο ξένος βλέπει ένα ασθενοφόρο απ' έξω, δεν θέλει να κάνει τίποτα. Και καλά κάνετε και χτυπάτε το καμπανάκι, διότι αν συμβεί το οποιοδήποτε περιστατικό, νομίζω ότι θα γιγαντωθεί, έτσι. Συνέβη. Συνέβη, βεβαίως. Ναι, λέω, αν έχουμε. Πέρσι 21 Μαΐου, η μέρα εκλογών, αν θυμάστε, μια τουρίστρια έχασε. Δυστυχώς απεβίωσε στο αεροδρόμιο. Στο αεροδρόμιο, ναι. Εάν είχε γιατρό ή δεν είχε γιατρό, αν σωνόταν, δεν το ξέρω. Αλλά καλό θα ήταν να υπήρχε γιατρός. Είναι κάτι που το αναδεικνύουμε κάθε χρόνο, το ζητάμε, το απαιτούμε, το διεκδικούμε σαν πράκτορες και θα έπρεπε, να πω και το παράπονο μου, δεν θα έπρεπε να απασχολεί μόνο τους πράκτορες. Και ναι, μας κάνει εντύπωση όλους ότι οι υπόλοιποι φορείς δεν είναι δίπλα μας, γιατί όταν ξεκινήσαμε και κάναμε ανταλλαγή των εξοδίκων πέρσι, ήμασταν σχεδόν μόνοι μας. Υπάρχει όμως συζήτηση με τον Περιφερειάρχη, παρόλο που δεν είναι δική μας, δεν είναι δουλειά της περιφέρειας αυτό, να δούμε πώς μπορούμε να καλύψουμε αυτό το κενό του νόμου. Δεν είναι εύκολο, γιατί δεν είναι θέμα οχημάτων, κύριε Χατζηγιάννη, είναι θέμα προσωπικού. Δεν περισσεύουν οι νοσηλευτές, δεν περισσεύουν οι γιατροί, αλλά είναι κάτι που είναι αυτές τις παθογένειες της ελληνικής πραγματικότητας. Τώρα, βλέπω και καταλαβαίνω ότι έχουμε και πολλά προβλήματα στο ό,τι να κάνει με το θαλάσσιο τουρισμό, έτσι. Με το γιότινγκ, κύριε Χατζηγιάννη, όχι με το γιότινγκ. Με το γιότινγκ, ναι, είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Εφαρμόζεται ένας νόμος που ψηφίστηκε τέλος του 2022,
που ουσιαστικά με το πρόσχημα ότι προστατεύει το ελληνικό yachting, ναι. Ουσιαστικά ανοίγει τις πόρτες για τις offshore εταιρείες να ξεπλένουν πολλά λεφτά χωρίς να πληρώνουν φόρους. Αλλά σε αυτό που αντιμετωπίζουμε εμείς στα νησιά στην περιοχή μας είναι ότι υπερφορολογεί τα σκάφη με ξένη σημαία που δραστηριοποιούνται στη δική μας περιοχή, με αυτό σαν αποτέλεσμα να περιμένουμε μια μείωση άνω του 50% από το yachting. Το έχουμε αναδείξει, το έχουμε συζητήσει, έχουμε κάνει απανοτές συζητήσεις και συναντήσεις με το Υπουργείο Ναυτιλίας. Είχαμε και μια τηλεδιάσκεψη προχθές. Περιμένουμε μέσα στις επόμενες ημέρες να γίνει κάτι. Αν με ρωτάτε εμένα, δεν είμαι πολύ αισιόδοξος. Εμείς σαν φορείς είχαμε υποχρέωση πρώτα απ' όλα να προστατεύσουμε τα δικαιώματα των μελών μας, να ενημερώσουμε την κοινή γνώμη. Σε καμία περίπτωση δεν, και γνωρίζετε πάρα πολύ καλά το πώς συνδικαλιζόμαστε η δική μας η Ένωση, δεν κινδυνολογούμε, αλλά πολύ απλά, εάν θα δείτε σήμερα, αν μπορεί να μας επιβεβαιώσουν και οι συμπατριώτες μου από τη ΣΥΜΗ, τα γιότ που είναι στο λιμάνι σήμερα είναι σχεδόν ελάχιστα, αν όχι μηδέν. Και μιλάμε για μια περίοδο που είναι το Μπαϊράμι τώρα, που είναι οι γιορτές, ναι, της σχετική γιορτή των μουσουλμάνων. Έχουμε πάρα πολλές ακυρώσεις για επαγγελματικά σκάφη που δραστηριοποιείται από το ΚΑΣ στο Καστελόριζο. Άρα εμείς οφείλουμε να το πούμε τώρα που είναι εγκαίρος. Και σε καμία περίπτωση, επειδή είναι η προεκλογική περίοδος τώρα, δεν θέλουμε να είναι προεκλογική διαμάχη αυτό το πράγμα, αλλά πρέπει να λυθεί άμεσα και πρέπει να σκύψει η κυβέρνηση και το Υπουργείο πάνω σε αυτό το πρόβλημα. Έβλεπα κάποια στοιχεία τα οποία έχει δώσει δημοσιότητα, διότι είχαμε κάνει μια συζήτηση με αφορμή και τη Visa Express, αλλά και την κατάσταση στο yachting με τους συναδέλφους σας, τον κύριο Ροδίτη και τον κύριο Καστή από τη Λέρο. Είχαν εκφράσει αντιρρήσεις. Τελικά περνούν οι μήνες. Τίποτα δεν γίνεται και είδα και κάποια στοιχεία τα οποία δείχνουν πραγματικά την ουσία του προβλήματος. Δηλαδή είναι συντριπτικά τα στοιχεία και οι μεγάλες ελλείψεις που το μεγάλο έλλειμμα το οποίο θα συμπληρωθεί το πολύ καλά αναφέρεται, έτσι. Κοιτάξτε, εμείς οφείλουμε να το πούμε πριν να γίνει το πρόβλημα, όχι να πούμε μετά που γίνεται, ναι, το πρόβλημα. Ναι, το καταλαβαίνω. Με κάθε τρόπο πρέπει να το πούμε. Την ίδια στιγμή όμως, στη δική μας την περιοχή, με την Visa την 7ήμερη από την Τουρκία, μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ τουριστικά και να έχουμε, δηλαδή χθες μόνο είχαμε περισσότερο, νομίζω αν δεν κάνω λάθος, 4 καταμαράν με σχεδόν γεμάτα και είναι μια τεράστια αγορά που μπορεί να απευθυνθούμε εμείς και να ζήσει η περιοχή μας. Ναι. Άρα αυτό που θέλουμε εμείς είναι στο θέμα του yachting, είναι περισσότερο σοβαρό, είναι πάρα πολύ σοβαρό και από αυτό τον που ευχαριστώ που μου δίνει το λόγο, να ενημερώσουμε τους συμπατριώτες μας ότι θέλουμε να είναι κοντά μας γιατί πρέπει να το διεκδικήσουμε. Δεν μπορεί μια απόφαση που παίρνεται στην Αθήνα να επηρεάζει τόσο πολύ τα μικρότερα νησιά και κυρίως τα κρατικά νησιά τα δικά μας. Βεβαίως, και μιλάμε για τα νησιά τα οποία περιμένουν το καλοκαίρι να δουλέψουν με το yachting, έτσι. Δηλαδή αυτό που λέτε ότι η ΣΥΜΗ είναι άδεια από επαγγελματικά σκάφη, η ΣΥΜΗ πραγματικά δεν χωρούσε. Και κάναμε και τα αγκυροβόλια και στη ΣΥΜΗ και στα υπόλοιπα νησιά. Τρέχουμε για να κάνουμε αγκυροβόλια, αλλά ποιοι θα δένουν, εάν τελικά η πολιτεία δεν αντιμετωπίσει αυτό το ζήτημα, κύριε Μιχαλάκη. Πολύ καλά τώρα, το από λέτε. Από το θαλάσσιο τουρισμό, γιατί δεν είναι μόνο το yachting, ναι, στην κρουαζιέρα. Ναι, βεβαίως. Η συγκυρία σε αυτή τη στιγμή και αυτό που έχει γίνει, γιατί στην κρουαζιέρα δεν είναι σαν το tour operating, είναι πολύπλοκο. Ουσιαστικά πουλάνε οι εταιρείες κρουαζιέρας πουλάνε την περιοχή μας και δεν πουλάνε. Πουλάνε την Ανατολική Μεσόγειο ή το Αιγαίο σε συνδυασμό με την Τουρκία. Και αυτό έχει μια τάση που κάθε χρόνο, ανά 2-3 χρόνια, αλλάζουν οι περιοχές. Αυτή είναι η διετία-τριετία της περιοχής μας και έχουμε αυτά τα εξαιρετικά αποτελέσματα στο λιμάνι της Ρόδου. Και ουσιαστικά αυτό μας δίνει μια μεγάλη άνεση, μια πολύ χαρά. Και το άλλο είναι ότι για τις αεροπορικές αφίξεις δεν υπάρχει αγορά αυτή τη στιγμή εκτός από το Ισραήλ για ειδικούς λόγους. Και το Ρωσία, Ουκρανία, οι όλες οι άλλες αγορές είναι στη χειρότερη περίπτωση ελάχιστα πάνω σε σχέση με το 2023. Ναι. Να πάμε λίγο σε αυτή την κατάσταση που έχει να κάνει με τις αγορές, βλέποντας και κάποια πλάνα που αφορούν τον τουρισμό. Αν θυμάμαι καλά, το Εβραϊκό Πάσχα από τις 22 στις 30. Σωστά. Δεν πρόκειται πουθενή να έχουμε αυτά τα στοιχεία τα οποία είχαμε στο παρελθόν, γιατί έχουμε τον πόλεμο και έχουμε απίστευτα πράγματα να είναι κάθε μέρα σε εξέλιξη εκεί. Αλλά κάτι καταλαβαίνω θα καταφέρουμε φέτος, έτσι. Δεν είναι μηδέν. Ναι, δεν είναι μηδέν. Είναι ιδιαίτερη αγορά, κύριε Τζιωάννου. Δεν μιλάμε για μία. Αν ήταν μια ευρωπαϊκή κλασική αγορά, δεν θα είχαμε καν πτήσεις. Αλλά επειδή το Ισραήλ είναι μια ιδιαίτερη αγορά, που είναι τα ανακλασικά τους διαφορετικά, αντιμετωπίζουν το πόλεμο
εντελώς διαφορετικά από το να αντιμετωπίζουμε εμείς. Πολύ cool τον πόλεμο. Δηλαδή έχουν μεγαλώσει είναι με τον πόλεμο, μέρος της ζωής τους. Δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα, ευτυχώς. Ναι. Γιατί φανταστείτε ότι η Γάζα είναι λιγότερο από 70 χιλιόμετρα από το Τελαβίβ. Δηλαδή ουσιαστικά σαν να γίνεται κάτι στην. Ναι, να μην επηρεάζεται καθόλου. Στο Ασκληπιό και είμαστε στη Ρόδο. Άρα, αυτή τη στιγμή οι αφήξεις, γιατί και στην Αθήνα έχουμε πτήσεις 7 ή 8 την ημέρα και είναι σε πάρα πολύ καλή πληρότητα. Θα ξεκινήσουμε, αν όχι αυτήν την εβδομάδα, μέχρι τις 11 του μήνα θα είναι οι πρώτες αφήξεις από το Ισραήλ. Η ποιότητα των αεροπλάνων αυτή τη στιγμή είναι αρκετά καλά. Mm-hmm. Σίγουρα όμως δεν θα είναι τα νούμερα που είχαμε συνηθίσει το 2023. Ναι. Εάν εμπιστεύσουμε λίγο στην τουρκική αγορά με την δυνατότητα πλέον της 7 days at the gate της βίζας, εκτιμάτε ότι στο υπόλοιπο της περιόδου μπορούμε να καλύψουμε ένα σημαντικό κενό από αυτό το οποίο αφήνει το Ισραήλ? Δηλαδή το 100, να θυμάμαι καλά, 100. Να σου πω κάτι. Σε καμία περίπτωση εμείς δεν θέλουμε να αντικαταστήσουμε μία αγορά με μία άλλη αγορά. Ναι. Εμείς θέλουμε να δουλεύουν συμπληρωματικά αυτές οι αγορές. Δεν έχουμε περιθώριο να λέμε δεν θέλουμε αυτή την αγορά και θα την αντικαταστήσουμε με κάποια άλλη. Αν και τα χαρακτηριστικά των Τούρκων επισκεπτών με των Ισραηλιτών είναι πανομοιότυπα, είναι πελάτες της πόλης, ανοιχτή, που διασκεδάζουν γαστρονομία, έξω, φαγητό, αφήνουν χρήματα. Είναι πιο κοντά στη δική μας την κουλτούρα. Βεβαίως. Greek music, ειδικά όταν είναι Ισραηλινοί. Και είναι αγορές που αγαπάνε ιδιαίτερα τον ελληνικό τρόπο ζωής και τον λατρεύουν. Άρα εμείς δεν θέλαμε σε καμία περίπτωση να χάσουμε πελάτη, να αντικαταστήσουμε, θέλουμε να ενισχύσουμε το τουριστικό μας προϊόν. Και σε αυτό είναι και οι ενέργειες που είχαν γίνει τα προηγούμενα χρόνια για να ενισχύσουμε, να ανοίξουμε τις νέες αγορές όπως ήταν η Ινδία, η Νότια Κορέα ή οτιδήποτε, άλλες με επιτυχία και άλλες με λιγότερη επιτυχία. Εντάξει, φαντάζομαι ότι οι αγορές όπως είναι η Ινδία, η Νότια Κορέα χρειάζονται βάθος χρόνου για να καταφέρουν να κάνουν αποτέλεσμα. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να έχεις μια στρατηγική, να δουλέψεις σε βάθος χρόνου. Δεν αλλάζουν αυτά τη μία μέρα στην άλλη. Και φαντάζομαι ότι οφείλουμε πλέον από τη στιγμή που έχουμε αυτή τη δυνατότητα της Visa Express να αρχίσουμε πλέον να κινούμαστε και στην τουρκική αγορά. Η τουρκική αγορά είναι τεράστια, κύριε Χατζηδάκη. Είναι δίπλα μας. Είναι μια αγορά που πραγματικά λατρεύουν όπως εμείς λατρεύουμε να πηγαίνουμε στα απέναντι παράλληλα, δηλαδή να πηγαίνουμε Κωνσταντινούπολη, Σμύρνη και μας νιώθουμε οικεία. Το ίδιο νιώθουν και αυτοί, γιατί είναι ο τρόπος ζωής, δεν έχει μεγάλη διαφορά από τον τρόπο ζωής στα παράλια των απέναντι ακτών. Ναι. Τώρα, από τα στοιχεία τα οποία έχουμε, καταλαβαίνω κύριε Μιχαλάκη, ότι Βρετανοί, Γερμανοί και μετά πάμε στους υπόλοιπους. Με τη Σκανδιναβία τι γίνεται φέτος, έχετε εικόνα? Είναι μια σταθερή αγορά η Σκανδιναβία. Οι Nordics που λέμε εμείς είναι σαν μαζί με τους Φιλανδούς, οι βόρειες χώρες. Είναι λίγο καλύτερο από πέρσι. Λίγο καλύτερα από πέρσι. Αυτό όμως που δεν πρέπει να ξεχνάμε, κύριε Χατζηγιάννου, είναι αυτό οι αφήξεις. Αν και πέρσι δεν υπήρχε και τα προηγούμενα χρόνια και το 2022-2023 δεν υπήρχε κάποιος δείχτης οικονομικός που μας έδειχνε ότι δεν πάει καλά ο τουρισμός. Ακούγαμε κάποιες τομείς της αγοράς σε κάποιες περιοχές ότι δεν είναι αυτός ο τουρισμός που θέλουμε να έχουμε. Αλλά παρόλα αυτά οι επίσημοι δείκτες από αυτού που είναι δημοσιευμένοι και μπορούμε εμείς να τους παρακολουθήσουμε δεν υπήρχε κάποιος δείκτης που έδειχνε ότι δεν πήγαμε καλά. Για το 2024 και το 2023 αυτό δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι στην Ευρώπη υπάρχει οικονομική κρίση. Όπως είπατε, εμείς απευθυνόμαστε στο μέσο εισόδημα, άρα καταλαβαίνετε ότι ο πελάτης μας αυτά τα χρήματα που ξοδεύει τα σκέφτεται περισσότερο. Ναι, και είναι αυτό που λέτε ότι σας αγαπήσουμε τους πελάτες μας, έτσι, και η Ρόδος είναι ένα πολύ μεγάλο νησί με πάρα πολλά ξενοδοχεία, με φοβερά καταλήμματα, το οποίο δεν μπορεί να παίξει παρά μαζικά, έχοντας και βεβαίως επιμέρους στοιχεία πάρα πολύ ποιοτικών επισκεπτών που πληρώνουν πολύ ακριβά για να έχουν ένα ιδιαίτερο κατάλημα. Κύριε Χατζηγιάννη, στα 2,6 εκατομμύρια που, πιστεύω, που είχαμε πέσει απευθείας πτήσης, είναι ντροπή, είναι προσβλητικό για αυτούς τους πελάτες να λέμε ότι δεν είναι ποιοτικοί πελάτες αυτοί. Υπήρχαν πολύ ποιοτικοί πελάτες, υπήρχαν πελάτες που αξίζαν να έρθουν στη Ρόδο και είναι πελάτες που μας εμπιστεύονται, μας εμπιστεύτηκαν στα πολύ δύσκολα μας χρόνια. Δεν είναι τυχαίο ότι μετά το 2022 εμείς ήμασταν από τις πρώτες χώρες που επανακάμψαμε και πρέπει να είμαστε ευγνώμονες για αυτούς τους πελάτες και να τους προσέχουμε σαν τα μάτια μας. Λοιπόν, παράλληλα σε μια εποχή που η Ρόδος, τα νησιά πρωτοπορούν διότι βάζουν πάνω στο τραπέζι πολύ μεγάλα παγκόσμια διλήμματα, δηλαδή που έχουν να κάνουν ουσιαστικά και με την βιωσιμότητα στον τουρισμό, με την αειοφορία, με την κλιματική κρίση. Πολύ σημαντικό και επίκαιρο
και το φόρουμ της Ρόδο, το οποίο έχει να κάνει με την ανθεκτικότητα στην εποχή της κλιματικής κρίσης. Σοβαρά, μεγάλα project, τα οποία διασφαλίζουν όχι μόνο απλά μία συνέχεια, αλλά μας καθιστούν πρωτοπόρους στο να λαμβάνουμε πρωτοβουλίες. Τεράστια project και τεράστιες ευκαιρίες. Ναι. Δεν έχουμε δικαίωμα να χάσουμε αυτή την ευκαιρία. Είναι το θέμα συζήτησης πανευρωπαϊκά, παγκόσμια μάλλον, απασχολεί τη βιωσιμότητα και την αεφορία. Είναι και κυρίως αυτό το project του Collab, επειδή έχει μια ολιστική προσέγγιση των θεμάτων του περιβάλλοντος και της προστασίας του, γενικότερα αυτό που λέμε, το, είτε είναι πολιτισμός, ο άνθρωπος, ναι, είναι η φορεία, η βιωσιμότητα κτλ. Ότι δεν, όχι απλώς δεν το συζητάμε, έχουμε και ένα σχέδιο δράσης πλέον σε συνεργασία με όλους τους φορείς. Έχουμε δεσμευτεί, είτε είναι από τα ξενοδοχεία, είτε είναι οι τουριστικοί πράκτορες, το εμπορικό επιμελητήριο. Όλοι δεσμευόμαστε να κάνουμε δράσεις και με ορίζοντα, με στοχοθεσία, ότι τι θα κάνουμε του χρόνου, τι θα κάνουμε το 27, τι θα κάνουμε το 28 και πού θα το πάμε. Αυτό μας βοηθάει το να είμαστε, γιατί είμαστε ένας όριμος προορισμός και είναι πάρα πολύ δύσκολο ένας όριμος προορισμός και τόσο μεγάλος όπως είναι η Ρόδος, να γυρίζει γρήγορα το καράβι. Άρα το ξεκινήσαμε τώρα, πριν να μας το απαιτήσει η αγορά, αν και το ζητάει η αγορά, αλλά δεν το απαιτεί σήμερα, ότι αν δεν το έχεις σήμερα δεν θα έρθει στον προορισμό σου. Είναι μια χρυσή ευκαιρία και δεν πρέπει να τη χάσουμε. Έχουμε ευθύνη όχι μόνο για το σήμερα, αλλά έχουμε και για τα παιδιά που έχουν από πίσω στην. Λοιπόν, δώστε μας τη δυνατότητα, κύριε Περφεριάχα, να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Θα επιστρέψουμε. Θα πάμε παράλληλα αυτή τη συζήτηση, διότι η αεφορία, η βιωσιμότητα, περιβάλλον είναι κάτι το οποίο πραγματικά αφορά όλους, αφορά και την δική μας την κοινωνία, όλες τις κοινωνίες. Άλλωστε, μην ξεχνάτε όλη αυτή η ιστορία που έχει να κάνει με την κλιματική κρίση. Ξεκίνησε από μία μικρή Σουηδέζα, η οποία άρχισε να ενοχλεί την παγκόσμια μια κοινότητα, να συζητάμε για τα καύσιμα των αεροπλάνων, για τις επιπτώσεις στον πλανήτη, και αυτό πήρε μια δυναμική ροή με βάση την εξέλιξη των πραγμάτων σε όλη την Ιφίλιο. Δηλαδή η κλιματική αλλαγή έγινε κλιματική κρίση και πλέον θα πρέπει να παρεύουμε άμεσα σε ό,τι έχει να κάνει με αυτό το παγκόσμιο φαινόμενο, αλλά με την δράση σε αυτό που λέγαμε, σε μια τοπική κλίμακα. Διαφημίσεις, επιστρέφουμε.